Γεια σας παιδιά, ξεκινάει ένα ακόμη ψάρμα. Θα δοκιμάσουμε για αρχή για κανένα χταπόδι. Θα βγάλουμε κανένα δικό μας δόλο με εδώ καμιά πορφύρα. Μετά μπορεί να πάμε για τσιπούρες ή για σπίνινγκ για λαβράκια. Θα δούμε. Συνεχίζουμε. Εδώ πέρα θα δοκιμάσουμε τη χταποδιέρα για κανένα χταπόδι. Γενικότερα σε αυτό το μέρος, σε αυτή την εποχή, έχει αρκετά χταπόδια. Την προηγούμενη εβδομάδα ο φίλος μου έβγαλε ένα μεγάλο. Βλέπουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα βγάζουμε δολώματα. Έχουμε βγάλει μερικά στρίδια, όπως μπορείτε να δείτε. Εδώ βγάζουμε κι άλλα. Έτσι. Πολύ καλό δόλωμα για τις τσιπούρες. Και για λαβράκια, γιατί όχι. Εδώ πέρα έχουμε βγάλει κι άλλα. Χταπόδια δυστυχώς σήμερα δεν έχει. Βέβαια θα συνεχίσουμε λίγο ακόμη, δεν ξέρεις. Έχουμε βγάλει και έναν κάβουρα. Πολύ καλό δόλωμα για τις τσιπούρες. Πιταλίδα έχουμε βγάλει. Διάφορα. Αυτά συνεχίζουμε. Εδώ πέρα τα σορδάκια τα μικρά τρώνε τα στρίδια που πετάμε. Συνεχίζουμε, θα δοκιμάσουμε λίγο ακόμη για κανένα χταπόδι. Θα βγάλουμε λίγο ακόμη δολώματα. Και λογικά θα πούμε για τσιπούρες και για λίγο σπίνινγκ ίσως. Αυτά, τα λέμε. Εδώ πέρα κεφαλάκια τρώνε από τα καΐκια τα περισσεύματα, όπως μπορείτε να δείτε, αλλά δεν έχει κανένα μεγάλο. Να ρίξουμε λίγο ψωμάκι ή κανένα γοφάρι να τα κυνηγά, κανένα λαβράκι, κάνουμε σπίνινγκ. Θα δούμε. Αυτά. Πιάσαμε ένα σαργό, είναι λίγο μικρός, αλλά δυστυχώς έχει καταπιεί το αγκίστρι και το πρώτο ψάρι της χρονιάς είναι και πρέπει να το κρατήσουμε για να πάει καλή χρονιά. Γεια σας παιδιά, πιάσαμε ένα ακόμη μικρό σαρκουδάκι. Αυτή τη φορά τον αφήσουμε. Έφυγε. Ή έπεσε κάτω μισό. Είμαι ψαρεύουμε και από ένα μικρό ύψος. Όχι, έφυγε. Γεια σας παιδιά, πιάσαμε μια τσιπουρίτσα. Μικρή. Πάμε να την αφήσουμε. Εξαφανίστηκε. Συνεχίζουμε. Γεια σας φίλοι μου. Πήγαμε σε ένα λιμανάκι πιο δίπλα. Και όπως μπορείτε να δείτε, βγάλαμε ένα αρκετά καλό σαργό. Σε σύγκριση με τον προηγούμενο είναι πολύ μεγαλύτερος. Αυτά συνεχίζουμε. Γεια σας παιδιά. Βγάλαμε ένα μικρό καρελάκι, όπως μπορείτε να δείτε. Δεν κάτω να κρατήσω κιόλας. Έχει ματώσει λίγο, αλλά θα τον αφήσουμε. Έφυγε. Γεια σας παιδιά, πιάσαμε ένα ακόμη σαργό. Νομίζω είναι ο μεγαλύτερος από όλους. Αυτά συνεχίζουμε. Γεια σας παιδιά. Βγάλαμε ένα ακόμη μικρό καρελάκι. Το αφήνουμε. Παιδιά, πιάσαμε μια ακόμη μικρή λίγδα, όπως μπορείτε να δείτε. Το ψάρι είναι πολύ μικρό, είναι 100-150 γραμμάρια και ψάρια δεν τα κρατάμε εννοείται. Πάμε να αφήσουμε. Έφυγε κατευθείαν. Συνεχίζουμε. Γεια σας παιδιά, πιάσαμε ένα μικρό τσιπουράκι, το έχει καταπιεί δυστυχώς αγκίστρι. Δεν ξέρω τώρα, δεν μπορώ να κατέβω, εδώ είναι ψηλά. Θα το αφήσω έτσι από εδώ, όσο πιο μαλακά γίνεται, μπας και γλιτώσει. Εντάξει, έφυγε. Γεια σας παιδιά, ένα ακόμη λιγδάκι πάρα πολύ μικρό. Έφυγε. Γεια σας παιδιά, το ψάρεμα τελείωσε όπως μπορείτε να δείτε. Το κινητό δυστυχώς έκλεισε από μπαταρία και δεν μπορούσα να τραβήξω τα υπόλοιπα ψάρια. Εδώ πέρα αυτοί οι τρεις κέφαλοι τους είδαμε σε ένα κοπάδι εκεί στο λιμάνι που ψαρεύαμε να έρχονται. Και δολώσαμε ένα λίγο τσουρέκι που είχαμε και τους πιάσαμε. Πιάσαμε και άλλους αργούς μικρούς, κακαρέλους, πάρους, ένα μικρό χελιδονόψαρο. Και τσιπούριτσες μικρές, τα απελευθερώσαμε όλα επειδή ήταν πολύ μικρά. Αυτά συνεχίζουμε, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια.